Για αρχή να πω ένα ευχαριστώ όσοι είστε εδώ, ένα μπράβο σε όλους. Χαίρομαι πάρα πολύ για δύο λόγους. Πρώτον, γιατί μια από τις βασικές μυθολογίες είναι να μοιράσει τη γνώση, οπότε αυτό που γίνεται σήμερα είναι αυτό ακριβώς. Και δεύτερον, είναι γιατί γενικά στο ΕΣΥΟ είμαστε λίγο λίγοι με την έννοια αριθμητικά στο θέμα πάλι. Οπότε χαίρομαι να βλέπω τις ευκαιρίες να συναντιόμαστε όλοι μαζί. Κάποια πράγματα για μένα πριν ξεκινήσω. Είμαι ο Αδόλφος Δημητρίου. Είμαι SEO στη Μινούσια. Είμαστε ένα SEO content marketing agency, international. Ασχολούμαι με το SEO τα τελευταία 5 χρόνια περίπου. Και ουσιαστικά διάλεξα στο θέμα που είναι το information gain. Θα εξηγήσω μετά τι είναι. Γιατί πιστεύω ότι είναι από τα πιο σημαντικά concepts που πρέπει να ξέρουμε στο μοντέρνο SEO. Και είναι και ένα από τα βασικά concepts που χρησιμοποιώ εγώ προσωπικά σαν επαγγελματίας σε όλα τα projects που αναλαμβάνω και στη Μινούσια και στα δικά μου consulting projects. Οπότε θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικό για το μέλλον του μοντέρνου SEO. Οπότε, λοιπόν, ξεκινάω κατευθείαν. Τι είναι το information gain? Ίσως το έχετε ακούσει, γενικά είναι λίγο από τα θέματα που ήταν λίγο πιο εντοσιωτικό underground και πλέον αρχίζει και βγαίνει λίγο πιο πολύ στην επιφάνεια. Το information gain ουσιαστικά το score ενός document που έχει να κάνει με το πόσο νέα και μοναδική πληροφορία υπάρχει πάνω σε αυτό το document. Ουσιαστικά είναι και ο τρόπος που αξιολογεί το καλό περιεχόμενο. Anyway. Ναι, οπότε αυτό είναι ακριβώς. Πόση μοναδική πληροφορία έχει και πόση παραπάνω πληροφορία. Γιατί είναι σημαντικό το information gain και γιατί δεν το αξιοποιούμε. Για αρχή καλύτερα rankings. Θα δούμε και μετά. Έχω παρουσιάσει και κάποια patents, Google patents πάνω στο information gain. Και ένα case study το οποίο χρησιμοποιήσαμε μέσα στο mix των τακτικών και του information gain. Καλύτερα rankings, Google το κάνει, το ταμείβει στο information gain, μοναδικό content, το βοηθάει να έχουμε καλύτερο content, ειδικά τώρα με το AI που πλημμυρίζεται τώρα το web, ή που εντάξει πολύ, ξέρεις, κάνουμε αυτό το copycat content, τι έχει ο ανταγωνισμός, κάνουμε το ίδιο, βάζουμε 2-3 posts παραπάνω και το δημοσιεύουμε. Δημιουργία content mode, πολύ σημαντικό, γιατί ουσιαστικά στο SEO όπως μας κάνουν outrank οι ανταγωνιστές κάνουν καλύτερο content από εμάς. Έχει και άλλα packings όλα αυτά που δεν τα βάζω στην εξίσωση, μιλάω μόνο για το content κομμάτι. Οπότε όσο έχουμε παραπάνω information gain score, δηλαδή καλύτερο information gain score, καλύτερη πληροφορία, είναι πιο δύσκολο να μας ξεπεράσουν στα rankings. Και καλύτερο brand perception, οι users πλέον δεν θέλουν να σπαταλάνε χρόνο πολύ, θέλουν να παίρνουν, να βλέπουν αυτό που θέλουν ακριβώς και να προχωράνε στο αντίστοιχο action. Λοιπόν, συνεχίζω κατευθείαν με κάποια patents σχετικά με το information gain. Θα παρουσιάσω δύο, δεν είναι δύο, είναι παραπάνω. Ο λόγος που παρουσιάσω αυτά τα δύο είναι πρώτο γιατί για το πρώτο patent ουσιαστικά υπάρχουν άλλα 4-5 modifications, αλλά ουσιαστικά τα ίδια concept, κάποιες αναλλαγές. Και επειδή είναι επιστολικά, κάνω στο concept. Λοιπόν, και τα δύο είναι active patents, για όποιους θέλουν να σκεφτείτε παραπάνω να διαβάσετε patents. Γενικά, όταν ένα patent είναι active, έχει γίνει issue εκτός του S, θεωρείται ότι είναι probably used, δηλαδή αξιοποιείται όντως ο αλγοριθμός του. Κάποια patents μπορεί να μην αξιοποιούνται στο σύνολό τους ολόκληρα. Αυτά είναι και τα δύο active. Λοιπόν, θα χρειαστεί ένα και λέγεται. Λοιπόν, το πρώτο patent είναι το Phrase-Based Indexing and Information Retrieval System. Δεν έχει σημασία που λέει, έχει σημασία με τι έχει να κάνει. Ουσιαστικά, αυτό είναι ένα patent το οποίο έχει να κάνει με τα phrases, δηλαδή που εντοπίζει Google μέσα σε ένα web page. Στην αρχή το SEO ήταν lexical based, δηλαδή ήταν ένα lexical search στην Google, μετρούσε ένα query πάνω σε μια σελίδα και αντίστοιχα έκανε την αξιολόγηση. Μετά η Google άρχισε να περάσει στο semantic search, δηλαδή αξιολογούσε ένα web page που δεν έχει βάση των queries πάνω των keywords, ας πούμε, αλλά των phrases και των concepts και των terms που υπάρχουν πάνω σε αυτό το page. Οπότε, βάσει αυτών των phrases και των terms, καταλάβαινε τι έχει να κάνει το page και το αξιολογούσε αντίστοιχα στον άλλο. Λοιπόν, τα βασικά που θέλω να κρατήσουμε αυτό το patent είναι για αρχή. Good phrases. Good phrases και bad phrases. Δεν θα μιλήσουμε για good phrases. Ουσιαστικά τι λέει το σύστημα εδώ, το patent. Λέει ότι η Google πάει σε ένα document και αντιστοιχεί κάποια good phrases. Υπάρχουν τα good phrases και τα bad phrases. Τα good phrases τι είναι? Είναι φράσεις που προβλέπουν άλλες φράσεις, το εξηγήσω, και εμφανίζονται συχνά μαζί με άλλα relevant phrases.
άρα είναι σχετικά με άλλα. Τι είναι τώρα, να δώσω παράδειγμα. Έτσι ότι γράφουμε εμείς ένα άρθρο σχετικά με το technical SEO, θα πω που θα δω το είναι. Κάποια στιγμή θα αναφέρουμε το robots.txt, το file, έτσι, robots.txt. Ωραία. Πιθανά good phrases για το robots.txt, σαν term, σαν concept, θα μπορούσε να είναι user agent, disallow, sitemaps, κάτι άλλο σχετικό, το robots.txt. Ναι, οπότε παρόμοια τέτοια phrases. Δεν ξέρουμε ποια είναι τα good phrases, δεν υπάρχει δηλαδή κάποια λίστα που λέει αυτά είναι τα good phrases για το concept. Είναι στα database της Google, οπότε δεν μπορούμε να τα ξέρουμε. Μπορούμε να τα ξέρουμε όσο ξέρουμε το topic και όσο καλύτερο research κάνουμε. Οπότε γίνεται, εντοπίζει αυτά τα good phrases πάνω στο document, υπολογίζει τα thresholds, τι είναι πόσο σχετικά είναι κάποια good phrases μεταξύ τους. Παράδειγμα, αν εγώ αναφέρω ένα concept και ακόμα ένα άλλο concept, και ακόμα ένα τρίτο concept, αυτά τα δύο concepts που είναι πιο σχετικά μαζί τους θα δώσουν καλύτερο threshold, καλύτερη τεχνολογία. Και μετά παίρνει το information gain score ανάλογα με τα threshold. 1,1 και 1,7 είναι αν κάνουμε καλά, δεν έχει σημασία. Οπότε ναι. Αυτό για να με βοηθάει εμένα να το αξιοποιώ είναι να σκεφτούμε πόσο ολοκληρώνω την πληροφορία. Δηλαδή, όταν αναφέρουμε ένα concept σε ένα web page, σε ένα άρθρο, πρέπει να ολοκληρώσουμε την πληροφορία γύρω από αυτό. Η πληροφορία γύρω από αυτό είναι άλλα πιθανά concepts γύρω από αυτό, άλλα πιθανά entities, άλλα πιθανά terms. Οπότε, είναι στην κρίση του καθενός. Δεν υπάρχει περίπτωση. Λοιπόν, δεύτερο, pattern πάνω στο information gain. Contextual estimation of lead information gain. Αυτό είναι ίσως και το πιο εντός εισαγωγικών γνωστό pattern πάνω στο θέμα. Περισσότερο όταν μιλάμε για information gain, σε αυτό επί το μυαλό του. Ουσιαστικά υπάρχει ένα λάθος εδώ που γίνεται συχνά όταν μιλάμε για information gain. Είναι ότι το συγκεκριμένο pattern είναι user specific. Δηλαδή δεν έχει να κάνει καθολικά με όλα τα sets, έχει να κάνει με τι συγκεκριμένα pages σερβίρει η Google αν συγκεκριμένο user. Και γενικά μέσα στα patterns υπάρχουν πάρα πολλά patterns που είναι user specific. Γιατί η Google θέλει να προσπαθεί να σερβίρει user specific περιεχόμενο. Είχε και ένα pattern, one part, το οποίο μιλούσε για το social graph, το οποίο ήταν ένα σύστημα που θα έκανε serve αποτελέσματα στα search βάση των connections και των friends του κάθε user από τα social. Το οποίο, αν δεν ισχύει, δεν το βλέπουμε. Anyway, δεν συνεχίζουμε. Τι κάνει αυτό το pattern, αναγνωρίζει, παίρνει μια πρώτη ομάδα από documents από web pages πάνω σε ένα topic, ανάλογα το query, βλέπει τι πληροφορία έχουν αυτά τα documents, τα σερβίρει στο χρήστη κανονικά με όλα τα ranking που ξέρουμε. Στη συνέχεια κάνει drag ένα δεύτερο set από documents, τα οποία έχουν πληροφορία που δεν είχε το πρώτο document set, και σερβίρει στο user νέα documents με νέα πληροφορία που δεν είχε το πρώτο set. Δεν το είπα λίγο χωρικά. Okay. Πάμε να το δούμε και ουσιαστικά παίρνει το πρώτο set, ένα document. Δεύτερο set που δεν έχει το information, βλέπει πόσο information gain score έχει το δεύτερο set, δηλαδή τι πληροφορία υπάρχει στο δεύτερο set που δεν υπάρχει στην πρώτη, επιλέγει τα νέα documents και κάνει present information που κάνει extract τα νέα documents. Πάμε να το δούμε και αναλυτικά. Για να πω, ας πούμε, έχει δύο χρήστες αυτό το document και αυτό το document, αυτό το document δεν τα αφήνει. Οπότε, εντοπίζει τις σελίδες που είχε πριν ο χρήστης. Εντοπίζει νέες σελίδες που δεν έχει δει ακόμα ο χρήστης, οι δύο προηγούμενες, υπολογίζει το information gain score και σερβίρει σελίδες του χρήστη βάσει των information gain scores. Όσο παραπάνω, όσο ψηλότερο είναι το information gain score, τόσο prioritize γίνεται η σελίδα για να εμφανιστεί στο user. Οπότε, αυτό το pattern είναι user specific. Τώρα, είδαμε πώς η Google χειρίζεται τη νέα πληροφορία πάνω σε ένα page, σε ένα σελίδα. Πάμε να δούμε και πώς προσθέτουμε νέα πληροφορία για να αυξήσουμε το information gain score. Κοιτάξτε τώρα εδώ, το βασικό είναι να πω κάνουμε καλύτερο research. Αλλά είναι πολύ γενικό. Επίσης, το άλλο που θα μπορούσα να πω είναι κάνουμε καλό SERP analysis. Αλλά είναι σαν να λέω, μου λέει κάποιος να αγχώνουμε, του λέω μην αγχώνεσαι. Ναι, όλο αυτό θα κάναμε. Θα κάνουμε καλύτερο SERP analysis, καλύτερο research γενικά. Εντάξει, αυτά είναι πολύ σημαντικά και προσωπικά το SERP analysis είναι τα βασικά πράγματα που κάνω. Αλλά επέλεξα να παρουσιάσω κάποια τόσο λίγο πιο uncommon τακτικές για να βρίσκω νέα πληροφορία. Κάποια από αυτά χρησιμοποιώ και τώρα αρκετά συχνά
Το τελευταίο, στο θέμα experts, δεν θα τα αναφέρω εδώ, το δείξω στο case study του έργου. Φυσικά είναι αξιολογείο κάποιου ειδικού στο θέμα. Λοιπόν, ξεκινάμε. AI και LLMs. Εντάξει, τώρα εδώ μπορούμε να κάνουμε άπειρα πράγματα με το AI και τα LLMs για να πάρουμε μια πληροφορία. 4 βασικά tactics είναι να κάνουμε ένα custom GPT, ένα custom agent, να το κάνουμε και prime, δηλαδή να το φορτώσουμε συγκεκριμένα πληροφορία πάνω σε ένα συγκεκριμένο topic ή topics. Όσοι εργάζεστε εδώ in-house και εσείς είναι πιο εύκολο εδώ, να κατεβάσετε PDS και να το φτιάξετε. Οπότε μπορούμε να το ρωτάμε, να ανεβάζουμε και να το ρωτάμε τι concepts λείπουν από εδώ, τι entities λείπουν από εδώ, τι information λείπουν από εδώ και να μας δίνει κάποια suggestions, όχι να γράφει content. Μπορούμε να κάνουμε σύγκριση του content μας με άλλα ή ανταγωνιστών με άλλα μέσα στο LLM και να ρωτήσουμε τι λείπει από εδώ. Προσθέτει PDF και στάση πληροφορία. Μπορούμε να κατεβάσουμε PDS, είναι ένα authoritative το PDF, δηλαδή να είναι και έρευνες πιο scientific, είναι από τα institution που ξέρουμε ότι είναι OK. Να το ανεβάζουμε και να κάνουμε αυτή την πληροφορία. Να το ρωτάμε δηλαδή τι πληροφορία υπάρχει στο PDF που δεν υπάρχει στο άρθρο. Μου πει και να πάρουμε το άρθρο. Μπορούμε να κάνουμε πάρα πολλά πράγματα. Μπορούμε και ένα απλό prompting, να κάνουμε extraction, δηλαδή να το πούμε tell me which key character concepts are missing from this article και να βάλουμε το δικό μας άρθρο ή των ανταγωνιστών για να δούμε τι αναφέρουν οι ανταγωνιστές για να τα αναφέρουμε εμείς μέσα. Εγώ το κάνω αυτό το διδάσκω. Δεύτερο tactic, forums. Και αυτό πολύ καλό, και αυτό το επίσης. Λοιπόν, μπορούμε, έστω ότι έχουμε ένα topic, παράδειγμα influencer marketing. Μπορούμε να κάνουμε operator sets και συγκεκριμένα στα forums ή στα Reddit, γιατί εντάξει το Reddit νομίζω το μεγαλύτερο, οπότε υπάρχει ένα subreddit για οτιδήποτε. Να κάνουμε sets operator σε ένα συγκεκριμένο subreddit και να ζητήσουμε what, how, why, when, where και τα λοιπά questions, βάλουμε operators, για να δούμε τι questions ζητάνε οι users πάνω στο συγκεκριμένο topic. Και αν ταιριάζει και στο topic που γράφουμε, θα προσθέσουμε. Και μπορούμε να κάνουμε και scraping, όσοι από εδώ χρησιμοποιείτε και κώδικα ή APIs, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε το Pro, ένα Python Lab, είναι πολύ εύκολο. Χρειάζεται να το Reddit API και μπορείτε να κάνει scrape όλο το Reddit. Αλλά αυτό δεν θέλετε να ασχοληθείτε με κώδικα και APIs, δεν το περίπτωση μια χαρά. Google Books. Γι' αυτό πολύ καλό. Λοιπόν, τι γίνεται εδώ ουσιαστικά. Μπορούμε να ψάχνουμε για information εκτός των standard results. Δηλαδή, έχουμε τα blue links όσα είναι, blue links και λοιπότερα, στο TCP, στο web. Οπότε, κάτι που κάνω εγώ κάποιες φορές είναι να πάω στα Google Books, να γράψω το θέμα για το οποίο γράφω, σημαίνει ότι κάνω brief για να βγει μια σελίδα. Ψάχνουμε βιβλία, τα οποία είναι καλά, είναι πρόσφατα, τα πιο πρόσφατα. Μπαίνουμε μέσα, επίσης, advanced search είναι πολύ σημαντικό να μπορούμε να τα δούμε, να είναι limited review ή full view, γιατί δεν μπορούμε να τα δούμε. Και αφού μπούμε μέσα, να δούμε ποιο είναι το structure. Οπότε, βλέπουμε το structure, μπορούμε να βάλουμε κάτι από το structure του βιβλίου μέσα στη σελίδα μας. Ενδεχομένως να μπορούμε, πρώτη φορά μπορούμε. Παράδειγμα, εδώ έχουμε ένα βιβλίο που λέγεται Influencer Marketing. Ενδεχομένως ο αλγοριθμός δεν μιλάει για όλα αυτά. Δηλαδή δεν είναι όλα κι άλλο. Οπότε βλέπω εγώ τι θα μπορούσα να χρησιμοποιήσω από εδώ και το βάζω στο content. Μπορούμε να το πάμε και όσο να γράφουμε, μπορούμε να κατεβάσουμε PDF, να το βάλουμε στο AI, να το βάλουμε. Να πούμε, δώσουμε πληροφορία που δεν υπάρχει, μπορούμε να κάνουμε πάρα πολλά πράγματα. PDF search. Πολύ απλά, file type operator, PDF, μέσα σε αυτά και το βιβλίο. Οπότε τα φλάγια του είναι το topic που γράφουμε. Το κάνει PDF, κατεβάζουμε το PDF, βλέπουμε ότι δεν υπάρχει γιατί η Google κάνει prioritize web pages. Όχι PDFs. Οπότε υπάρχει πιθανότητα να υπάρχουν PDFs που έχουν πολλή πληροφορία μέσα, καλή πληροφορία και δεν αγκάρουν στην πρώτη σελίδα. Οπότε βρίσκουμε αυτά τα PDFs και μπορούμε να δούμε τι μπορούμε να πάρουμε από αυτά. Courses. Παρόμοια ιδεολογία με τα books. Γράφουμε ένα topic πάνω σε κάτι. Μπορούμε να δούμε Udemy, Coursera, Skillshare, οτιδήποτε. Να γράψουμε το topic αυτό, να δούμε courses πάνω στο θέμα, να δούμε το structure και να δούμε τι subtopics καλύπτουν τα courses που δεν καλύπτουμε εμείς μέσα στο άρθρο τη σελίδα και να τα βάλουμε. Παράδειγμα, εδώ γράφουμε για influencer marketing,
έχει π.χ. page left. Θα μπορούσα να πάω εγώ how we can page left. Να πάρω ένα τέτοιο question για να αυξήσω το information όσο το θέλω. Λοιπόν, αυτά ήταν τα tactics που ήθελα να παρουσιάσω για το πώς βρίσκουμε νέα πληροφορία. Τώρα το δείξω ένα case study. Δεν μπορώ να πω όνομα για το συγκεκριμένο website, γιατί το brand είναι ακόμα σε in-step mode. Γιατί θέλει να προστατεύσει το πώς πήρε το traffic από ξεχασμένους competitors. Αλλά θα δώσω τα στοιχεία. Είναι ένα community platform. Το niche είναι fantasy και fiction, είναι πολύ specific το niche. Η περιοχή που κάνουμε πράγματι είναι US, United States. Λοιπόν, τι κάναμε το σχετικά. Το site δεν υπήρχε, ήρθε ο πελάτης και το έκανε από την αρχή. Οπότε είχαμε το θετικό ότι μπορούσαμε εδώ να κάνουμε ό,τι θέλουμε SEO-wise. Αυτό που κάναμε εμείς ήταν να κάνουμε το content strategy, να βρούμε δηλαδή ποια queries και γιατί θα το στοχεύσουμε. Φτιάξαμε 60 plus content briefs. Δεν θυμάμαι στο αρχικό. Στα κάτι, στα 2-4, σετάρουμε technical SEO, το foundational, το βασικό, robots, canonical, sitemap, schema, όλα. Και σετάρουμε τα EAT elements. Κάναμε author page για τους writers, about page, contact information, τα πολύ βασικά που ήταν απλά. Δεν είχαμε καθόλου backlinks, zero backlinks, καθόλου social, γιατί ήταν startup, ήθελε να είναι stealth mode τελείως, οπότε δεν είχαμε καθόλου παρουσία. Το λογικό τελικό και πήγαμε από το 0, στις και ένα που θέλω εδώ, κάναμε 3 φορές αλλαγή το domain name. Γιατί το brand είναι πολύ focus στο πώς θα είναι το brand perception, οπότε αναγκαστήκαμε να αλλάξουμε, ενώ έχουμε δημοσιεύσει ήδη στην αρχή κάποια αυτά, κάναμε domain change, αλλά και πήγαμε από τα 0 clicks στα 200-300 clicks τη μέρα, πριν περίπου 30-40 χιλιάρικα το μήνα, αυτή τη στιγμή ανεβαίνει κι άλλο. Και συνεχίσει να κι άλλο. Πάμε να δούμε. Δεν θυμάμαι, θα πω 8 μήνου με σχολεία. Από εκεί μετά ήταν πολύ specific το niche, δηλαδή ότι ήταν full focus, χωρίς λεφτά. Λοιπόν, αυτό είναι το γράφημα. Δούλεψε από το ξεκίνησε. Τώρα αυτό είναι αυτό το γράφημα, πάμε να δούμε πώς εντάξουμε το information gain στο project. Εδώ έχουμε ένα πάρα πολύ μεγάλο θετικό. Είχαμε εξάρτημα με expert writers. Το brand πίστευε πάρα πολύ στο content, πάρα πολύ. Οπότε είχε πει με 3 ή 4 writers που ήταν specialist πάνω στο θέμα. Είχαμε να κάνουμε fantasy και fiction. Οπότε αυτοί οι writers και κατανάλωναν πληροφορία πάνω σε αυτό το niche και ασχολιόντουσαν και με το niche. Οπότε ήταν πολύ εύκολο για εμάς να τους εντάξουμε στο workflow. Λοιπόν, εφόσον ήταν subject matter experts, παίρναμε pre-briefs από τους writers και τα κάναμε modify για SEO friendliness. Δεν μας briefs εκεί. Για SEO friendliness, δηλαδή, κάναμε modify τα headings, βγάζαμε headings. Ναι, πολλές φορές βγάζαμε headings, βάζαμε headings. Εμπλουτίζαμε όλο το brief. Εμείς στην Ινούσια και προσωπικά το βρίσκουμε να το κάνουμε στο ελληνικό κείμενο. Δηλαδή, λέμε, εδώ είναι αυτό το heading, εδώ είναι το paragraph. Τι θα γραφτεί σε αυτό το paragraph, τι θα αναφερθεί στο επόμενο paragraph, τι internal link θα πει εδώ, με ποιο context πολλές φορές. Αν είναι κάτι καινούργιο project και οι writers δεν είναι τόσο εξοικειωμένοι με τα workflows, είναι καλό να λέμε να βρει πιο specific. Τι context θα πει εδώ γιατί. Πήραμε information extra από το Reddit, συν το AI, συν σε επανάληψη. Το Reddit εδώ βοήθησε πολύ γιατί ήταν community platform, οπότε πολλά ερωτήματα των users μπορούν να είναι πολύ καλά αυτό το concept. Και το βασικό μας goal ήταν να έχουμε παραπάνω relations και entry connections στους πρωταγωνιστές. Κάτι που γίνεται, βλέπω συχνά στο μοντέρνο SEO και διαφωνώ, είναι ότι πολλοί λένε παίρνουμε παραπάνω entities, θα κάνουμε extract και έχουμε παραπάνω entities στους πρωταγωνιστές. Αυτό δεν είναι ακριβώς έτσι. Γιατί η Google όταν κάνει pass ένα document δεν του μοιάζει να κάνει name identity recognition, δηλαδή απλά ξέρει τα entities και να υπολογίσει τη λύκη. Ουσιαστικά μοιάζει να δει τα relations.
Γιατί ουσιαστικά όταν πασάρει το κάνει spike part of speech. Δηλαδή βλέπει ότι το κείμενο είναι αντικείμενο. Οπότε πρέπει να συνδέσει το τι αναφέρει εσύ, τι έννοιε αναφέρει εσύ μέσα στη σελίδα. Οπότε είναι πιο σημαντικό να έχει καλύτερα entity relations παρά να φέρει απλά entity. Γι' αυτό πολλές φορές κάποια tools που αναφέρουν χρήσεις και αυτά δεν έχουν πλέον. Και το μίξιμο στα briefs, πολύ σημαντικό. Μας δίνανε οι writers από την briefs, είχαν 4 headings. Παράδειγμα, τα αλλάζαμε, βάζαμε εμείς άλλα 4. Ήταν πολύ σημαντικό να έχουμε παραπάνω επιλήξεις τρόπους. Και από αυτούς τους λόγους ήταν και το ότι πήραμε πολύ γρήγορα το momentum, γιατί μας πρόλαβε Google, έβλεπε ότι έχουμε πολύ παραπάνω connection, πολύ παραπάνω πληροφορία, οπότε είχαμε το internal linking που ήταν tight. Το ένα topic συνδυόταν μόνο με σχετικά topics, δεν κάνουμε καθόλου internal link όπου να είναι. Και ειδικά στα καινούργια sites είναι πολύ σημαντικό αυτό, να μην κάνουμε internal link πάρα πολύ έντονο. Οπότε σε 5-6 μήνες που είπαμε, καταφέραμε να πάμε στα 0, στα 200-300 clicks τη μέρα. Το κάναμε εδώ. Θα έκανα αυτό, κάποιος ο οποίος γίνει. Πού σταματάει το κοίτα, να σου πω. Τελικά δεν σταματάει ποτέ. Δηλαδή μπορείς να έχεις όσο πιο κοντεχέξεις θες το web page σου. Απλά τι γίνεται, επειδή όλοι έχουμε deadlines, hosting, budgets και όλα αυτά, αυτό που συνήθως λέω και στο team μου είναι ότι άρθρα ή pages που είναι πιο κομβικά, πιο σημαντικά, αφιερώνουμε παραπάνω χρόνο, πολύ παραπάνω χρόνο και αυτά που είναι πιο supporting να κάνουμε πιο γρήγορα. Συνήθως, άμα έχεις από το top 5 των rankings ήδη περισσότερη πληροφορία, για μένα είναι pass, κάπως περνάει, είναι ok. Αλλά αν αφιερώσω το παραπάνω χρόνο, θα έλεγα τα πιο κομβικά, τα pillars, ας το πούμε έτσι. Κάπως έτσι. Δύο ερωτήσεις έχω. Ένα είναι, επειδή είπες πολύ σημαντικά και σωστά ότι άμα έχεις πρωτότυπο περιεχόμενο να μιλάς πρώτος. Έχω πελάτες οι οποίοι, παρόλο που είναι βγάζουν πρωτότυπο περιεχόμενο σε διχάσουνα και για κάποιο λόγο ρανκάρει αυτούς που τους αντέγραψαν. Αυτό πώς θα το κάνεις στο πάκι. Έχουν κάποιο όχι. Grab mentions. Links. Ούτε links. Είναι πολύ μεγάλη. Έχει crawling θέμα το site. Συνήθως είναι θέμα authority. Η οικία του site το δες. Και αυτό. Και πολλές φορές είναι και τι κάνει prioritize στο crawling. Δηλαδή, πολλές φορές μπορεί να κάνει prioritize σελίδες που δεν είναι τόσο καλές και να εκλαμβάνει και τις άλλες που προλάβει λίγο, ξέρεις, σαν πιο low. Πες και τα low 5, θα ξέρεις. Και το άλλο είναι επειδή συζητάμε στην ουσία για μια θεματολογία και το άλλο είναι reports και πάμε να φτιάξουμε ένα άρθρο μεγάλη ουσία. Πώς αξιολογείς ότι κάλυψα το συγκεκριμένο keyword, δεν κάνω optimization και γιατί να πάω για ένα πολύ μεγάλο άρθρο αυτή τη στιγμή που θέλω να δυναμώσω μόνο ένα keyword, δηλαδή έχω δει πολλές περιπτώσεις που λες ότι σταματάς, πώς το κάνεις, δηλαδή τσέκ ότι ok, μέχρι εκεί μου φτάνει να ακούσω αυτό. Και δεν να πας για 10.000 ναι, και πώς το αξιολογείς, δηλαδή μπήκες στο ratings, στο ένα στο άλλο στο ratings, πολύ καλά, το κάνεις, αλλά μπορεί να αρχίσεις να καλύπτεις, δηλαδή να ξεφεύγεις από το focus keyword. Αυτό έχει να κάνει με το πόσα καταφράσεις από topics, δηλαδή το Reddit δεν χρησιμοποιήσαμε εμείς για να βρούμε queries να καλύψουμε. Χρησιμοποιήσαμε για να βρούμε ερωτήματα που έχουν οι users πάνω στο κειμένο query. Παράδειγμα τώρα,
αυτός με το site είχε να κάνει, ήταν fantasy fiction, είχε ας πούμε ένα χαρακτήρα, μιλούσε για ένα χαρακτήρα ή ένα βασίλειο. Είχαμε τα σεξ με την πληροφορία, οι ίδιοι δεν ρωτούσαν τι είχε για αυτό το χαρακτήρα. Και τα βάζουμε μέσα. Αν υπάρχει query πάνω σε αυτό, βάλτε πιο κάτω στη σελίδα, βάλτε internal link στο αντίστοιχο άρθρο. Και αν δεν έχει πολύ έντονο overlap στα search, τότε θεωρητικά είσαι εσύ. Δεν έλεγα μήπως χρησιμοποιείς embeddings που ήλωσαν τις Embeddings δεν χρειάζεται τόσο πολύ σε ναύτη, γιατί σε νεογοτσένη δεν ξέρεις το τόπο σου. Τα embeddings δεν τους μιλάνε, δεν ξέρεις. Αυτό είναι το σένα, ναι. Αν δεν θα κάνω το κανάλι σε τόπο. Δεν τραβάει και ερωτήσεις στην πλατφόρμα και να σαφωρέθει και χρειάζομαι ένα άλλο εργαλείο. Σου πω, γιατί πολλές φορές τα questions είναι παραπάνω μπορεί να μην το αναφέρει. Οπότε λες να μας χαρεί. Ή παραπάνω, ναι, ή παραπάνω attributes στον έννοια. Δηλαδή μπορεί εγώ να πω, εσύ τώρα μιλούσαμε για ήρωες, που ήταν fiction, αυτό ήταν πολύ. Μπορεί οι users να ρωτάνε για έναν ήρωα κάποια πράγματα και σε να ρωτάνε και άλλα πράγματα. Που δεν τα ρωτήσει, σε ενδυνάμεις που μπορεί να γίνει. Και το έσω πράγμα λες που θέλω να κάνεις. Κάτι δεν τα βγάζει. Κάτι δεν τα βγάζει. Για να μπορούμε να καταλάβουμε λίγο τα νούμερα και την δουλειά σας. Ήταν πολύ συγκεκριμένο το site. Μιλούσε για ένα πολύ συγκεκριμένο θέμα. Αυτό στην Αμερική. 380 εκατομμύρια λέμε τώρα πληθυσμός. Από αυτό είναι ένα μικρό ποσοστό. Πόσα site αντίστοιχα, γιατί ήταν συγκεκριμένο, ήταν για συγκεκριμένο παιχνίδι, φαντασίας και ποιο πράγμα ήταν, ποιο ήταν το θέμα. Ήταν για ένα συγκεκριμένο subgenre του fiction. Ωραία. Μιλούσε για βιβλία, stories, characters. Ωραία. Η κοινότητα πάνω σε αυτό το θέμα. Τι πλήθος έχει. Είναι 1.200 άτομα ή είναι 2 εκατομμύρια. Θεωρητικά το audience σου είναι όσο και το maximum demand. Μπορείς να έχεις. Ναι, αλλά φαντάζομαι ότι κάνουμε μια έρευνα. Γιατί αν σκεφτείς ότι κοίτα, είμαστε όλα και όλα 3 τα site, τα οποία αναφέρονται πάνω σε αυτό το θέμα, τότε είναι πολύ λογικό να μου πάρει τα 1.200. Δεν σημαίνει ότι βοήθησε οτιδήποτε άλλο. Δηλαδή και το περιεχόμενο να ήταν μια παράγραφος, για αν όλα και όλα τα site είναι 3-5, τα 1.200 θα τα πάρει μόνο καλημέρα. Σωστά ή όχι. Ναι, λιγότερος αριθμός domain σημαίνει ευκολότερο. Το Reddit για το ποιος ψάχνει αυτά τα πράγματα, σωστά. Τι ψάχνει. Για το τι ψάχνει για αυτό το fiction, σωστά. Ωραία. Άρα λοιπόν, πώς να κάνετε έρευνα στο Reddit, σίγουρα κάνετε έρευνα και για τον ανταγωνισμό. Ποιος είναι ο ανταγωνισμός. Και ποιος είναι ο ανταγωνισμός. Ωραία. Πώς ήταν. Τα site όλα. Ναι. Δεν το ξέρω. Είχα τους 5. Ένα τυχαίο νούμερο, τι πιστεύεις ότι είναι. Είναι 100 site ή είναι 1000 site. Σίγουρα είναι πάνω από το ψήφιο. Πάνω από το ψήφιο, πάνω από το θέμα. Είναι pop culture πολύ λες. Okay. Αλλά γενικά τον φούλο ανταγωνισμό δεν μας έγινε, γιατί στο τέλος τι θέλαμε. Θέλαμε να πάρουμε 5-10 max domains που είναι οι big players και να τους κοντράρουμε. Okay. Οπότε επίσης το keyword difficulty, γιατί εκεί πηγαίνει αυτό κάπως, δεν μας το λέει, γιατί είχαμε ένα mix και από πολύ easy queries και από μεγάλα queries που να σου πω, έχουμε σελίδα που φέρνει 3.000 κλικ το μήνα, και σελίδα που φέρνει 100. Δεν μας πιάζει, γιατί είναι relevant. Και αυτό δεν το είπα πριν, το monetization model δεν ήταν clear. Οπότε το βασικό μας goal ήταν να φέρουμε άτομα για να βγουν στο community. Δηλαδή να έχει sign up form και να μπαίνουν μέσα. Οπότε μας ένοιαζε να βρούμε τους βασικούς competitors και να τους κάνουμε attract. Αν κάνεις attract τους βασικούς competitors, δεν σε νοιάζει ουσιαστικά τόσο πολύ το άλλο tool, γιατί αν κάνεις attract αυτούς θα πάει στο server. Οπότε δεν ξέρω πόσο είναι το συνολικό. Πήρα τους 5 βασικούς και θα τους ξεπεράσουμε σε κάθε απέτηση, όχι σε όλα. Θέλω να ρωτήσω σχετικά για τις άλλες, για τα κλάσεις. Γενικά, η Βαρβάνια είναι ένας αλλά υπάρχει ένας συνδυασμός. Εσύ πιστεύεις ότι ένα project μεγαλύτερο ή επίσης συμμετείχες στη συγκεκριμένη ή σε οποιοδήποτε Κοίτα, τα silos προσωπικά χρησιμοποιώ ένα ενδιάμεσο τρόπο. Τα silos, προσωπικά δεν το λέω, μου φαίνονται πιο ιδανικά όταν έχεις ένα money page, ένα service ή ένα
converting page και θες κάπως να το μπουστάρεις με supporting content. Κάνεις άλλο και εκεί πιο εύκολο. Τα clusters που, αυτοί που είναι cluster δηλαδή, εμείς τι κάναμε, είχαμε π.χ. 10 main topics πάνω στο list αυτό και βγάζαμε στο κάθε ας πούμε topic batches που ήταν interlink. Δηλαδή, όχι με πολλά links, γιατί όταν είναι το site δεν έχει πολύ data, οπότε πρέπει λίγο να τα στέλνεις όλα ευθεία. Οπότε, αν ένα π.χ. άρθρο ήταν στο topic α, πρέπει πάλι να λιγκάρει στο topic α, δεν στέλνει τον άλλο. Γιατί μετά αρχίσει να βγάζουν και πιο generic θέματα, γενικά για stories και διάφορα, μετά πιο generic. Σε αυτά δεν λιγκάρουν καθόλου από τα παλιά, για να είναι πιο tight. Αλλά γενικά το site εγώ το βλέπω αν έχεις ένα service page που παίρνει πωλήσεις και θες να το ανεβάσεις με supporting content, να κάνεις το site structure για να το στείλεις κάτω. Ίσως εννοείται το να κάνουμε και μετά για αυτό το τελειώνει. Θα έχουμε πάνω από 1 ώρα. Εντάξει. Λοιπόν, πάμε.